Hey guys, και πρώτα απ' όλα θα σας καλωσορίσω σε αυτό εδώ το κανάλι του YouTube. Έχω και ένα πρώτο κανάλι που εκεί κάνω ράδια και τέτοια. Ωραία. Που έχω εντάξει, έχω ξέρω 100 subscribers περίπου. Anyway, και αποφάσισα να κάνω ένα δεύτερο κανάλι που να κάνω πιο συχνά βίντεο για να δω πως θα είναι γενικά. Οπότε λοιπόν guys, αποφάσισα για αυτό το κανάλι να πάω σε φίλους μου αποφάσισα να πάω σε κάτι φίλους μου λοιπόν και να τους πω λοιπόν, θέλω σε ένα κανάλι, στο κανάλι μου στο YouTube να κάνω ερωτήσεις. Θα κάνω ένα δεύτερο τους λέω και εκεί θα κάνω διάφορα βίντεο και τέτοια και εκεί άμα είναι θα απαντάω ερωτήσεις. Και εγώ σαν μαλάκα ξέχασα να σου πω το κανάλι. Αλλά εντάξει μωρέ, anyway, κομπλέ, θα σου το πω μετά. Οπότε τους λέω, κάντε μου ερωτήσεις στο Facebook, ξέρω εγώ, στο Skype θέλετε, ή μέχρι εκείνη τη στιγμή σε ένα χαρτί, έτσι, να μου κάνουν εκείνη την ερώτηση, να απαντήσω. Αλλά τους είπα κιόλας να το κάνουν σαν να μην με ξέρουν, ώστε να είναι πιο πολύ πλάκα. Ήταν λίγοι από το σχολείο μου, περισσότερο ήταν το σχολείο που ξέρω από άλλα παιδιά, που ήταν μέσα στο προηγούμενο Σαββατοκύριακο, που ήταν πιο εύκολο, ή τότε ήθελα να το κάνω, οπότε ναι, ας αρχίσουμε. Πρώτη ερώτηση. Τον παίρνεις? Φίλε, τον παίρνω από την αλήθεια συνέχεια, κάθε μέρα όμως. Δηλαδή, τον παίρνω κάθε μέρα. Τον φίλο μου για τα μαθήματα, γιατί εγώ δεν παρακολουθώ στη τάξη. Παίζω, μαλακίζω. Τι ομάδα είσαι, τι ήρους έχεις, πόσο χρονών είσαι? Οκ. Φίλε, είμαι καλύτερη ομάδα που υπάρχει, δεν νομίζω να πεις καλύτερη ομάδα, ναι. Είναι θετικό, παίρνω από όλους. Τι ύψος έχεις? 1,73. Και πόσο χρονών είσαι? Είμαι 13. Ναι, είμαι ψηλή στην ηλικία μου. Όλα που ήμουν αγαπημένος YouTube. Θα σου πω ενδιάμεσα. Από την Ελλάδα θα πω μάλλον Τζέρεμι. Από Ευρώπη που θεωρώ εγώ, γιατί πιο πολύ από Ευρώπη βλέπω μόνο ελληνικά τους άλλους, εντάξει. Από Ευρώπη θα πω Τούτζε για μένα. Τούτζε, bro. Και γενικά όλο τον κόσμο αυτό που βλέπω δηλαδή πιο συχνά είναι σμός πραγματικά. Χόμπι, αυτά που κάνω αγωνιστικά δηλαδή, θα πω εγώ. Το χειμώνα κάνω σκι και παίζω ποδόσφαιρο τον υπόλοιπο καιρό. Αγαπημένο μάθημα και χειρότερο μάθημα. Αγαπημένο μάθημα είναι... Για μάντεψε φίλος. Η γυμναστική και το διάλειμμα. Και κατάληψη. Και αποχή. Και απεργία. Χειρότερο μάθημα. Χειρότερο μάθημα. Αρχαία. Τι άλλο? Νιώθεις? Όχι. Τι δεν θα έπρεπε να υπάρχει στον κόσμο? Η μάνα σου. Το καλύτερο. Το καλύτερο. Είσαι αλήτης? Είμαι πολύ αλήτης. Κάθε μέρα ληστεύω από το πέρπτο τσίχλες, νερά. Είμαι έτσι αλήτης. Κλέβω νερά. Δώσε πόνο. Δώσε πόνο Σάκη. Συνεχίζουμε λοιπόν παιδιά. Οκ, εκεί είναι η κάμερα, εκεί κοιτάω τείχο γιατί είμαι ηλίθιος. Συνεχίζουμε λοιπόν. Αγαπημένο μέρος να ράζεις? Άνω Πατήσια. Μέρα ή νύχτα? Μεσημέρι. Βλέπω μάγισσες. Τι έγινε ρε, θάλασσα και έτσι? Όχι ρε, πήγα και μπήκα μέσα σε αυτά. Εγώ πας για να μαυρίσει, καλά θυμάμαι πως λέγονται ψες. Αγαπημένος Έλληνας YouTuber. Το απάντησα και πριν φίλες, αν δεν το είδες, κρίμα. Άντε να πω και σε σένα, το Τζέρεμι. Άντε. Τρελέ. Ήταν και λίγες ερωτήσεις, αλλιώς την έβαζα καν αυτή. Χοντρέ. Γνώμη για γκέουλες. Λοιπόν, εδώ θέλω να το γυρίσω λίγο σοβαρό. Κοίτα. Δεν είμαι ρατσιστής προς τους γκέι, απλά... Φυσικά, άλλο είναι το θέμα μου. Γιατί να κορυδεύεις έναν γκέι? Και επίσης, υπάρχουν πολλοί που θεωρούν ότι είναι επιλογή. Ότι μεγαλώνεις λες, θέλω να γίνω γκέι και γίνεις γκέι. Αυτό δεν έχει λογική.
Απλά έτσι γεννιέσαι ρε φίλε. Και έχω ένα φίλο και ένας μου λέει εγώ πιστεύω ότι είναι επιλογή επειδή μπορεί κάποιος να θέλει να πάρει προσοχή. Ναι, όντως, θα πάρει προσοχή κάποιος και να το κορυδεύουν. Αλλά έτσι είναι. Γι' αυτό πραγματικά δεν είναι καιρό να κορυδεύεις, γιατί ξέρουν που είναι ψιλογκαίοι και τι το κορυδεύουν. Τέλος πάντων. Ρε, καπνίζεις? Όχι. Σε βέρα τώρα όμως δεν καπνίζω, δεν κάνω τέτοια πράγματα εγώ. Ναι, δεν έχω άλλες ερωτήσεις. Κάτσε να δω στο Facebook μου ξέφυγε κάποια. Έχει, κάτσε. Όχι. Όχι, εντάξει, κόμπλε, αυτό ήταν το βίντεο guys, nếu σας άρεσε, αυτό, bye.